Μία νέα δυσίωνη έρευνα δείχνει ότι η Γη απορροφά μία άνευ προηγουμένου ποσότητα θερμότητας. Μάλιστα, τα τελευταία 15 χρόνια, η ποσότητα της εισερχόμενης ηλιακής ακτινοβολίας που παγιδεύεται στην επιφάνεια και στους ωκεανούς έχει διπλασιαστεί. Πρόκειται για ευρήματα που δημοσιεύτηκαν στο περιοδικό Geophysical Research Letters από επιστήμονες της NASA και της Εθνικής Ωκεανικής και Ατμοσφαιρικής Διοίκησης. Οι επιστήμονες εξηγούν πως η Γη είναι ακριβώς όπως οι άνθρωποι, έχει προϋπολογισμό. Απορροφά δηλαδή ενέργεια από τον ήλιο και εκπέμπει ίση και αντίθετη ποσότητα ενέργειας πίσω στο διάστημα. Ωστόσο, ο προϋπολογισμός της Γης γίνεται όλο και πιο ανισόρροπος. Οι επιστήμονες αποφάσισαν να μελετήσουν αυτή την ενεργειακή ανισορροπία, η οποία σήμερα αγγίζει μόλις το 0,3%, πράγμα που σημαίνει ότι ο πλανήτης απορροφά επί του παρόντος περισσότερη ενέργεια από τον ήλιο από ό,τι εκπέμπει πίσω στο διάστημα. Αυτή η ενέργεια πρέπει να κάνει κάτι εδώ στη Γη και το τελικό αποτέλεσμα είναι γενικά περισσότερη θερμότητα. Για να εκτιμήσουν πώς έχει αλλάξει αυτή η ανισορροπία από το 2005, οι ερευνητές συγκέντρωσαν δορυφορικά δεδομένα, εξετάζοντας την κορυφή της ατμόσφαιρας και ένα δίκτυο αυτόνομων πλωτήρων που συλλέγουν δεδομένα στα 2.000 μέτρα πάνω του ωκεανού. Το πρώτο σύνολο δεδομένων δείχνει τι είδους ενέργεια έρχεται και φεύγει, ενώ το δεύτερο δίνει μία εικόνα σχετικά με το πού αποθηκεύεται το 90% της παγκόσμιας θερμότητας. Τα αποτελέσματα δείχνουν μια σημαντική αλλαγή ρεκόρ κατά τη διάρκεια των τελευταίων 15 ετών, υπογραμμίζοντας ότι ο πλανήτης έχει διπλασιάσει περίπου την ποσότητα θερμότητας που έχει απορροφήσει από το 2005. Ο Γκρέγκορι Τζόνσον, ωκεανογράφος στην Εθνική Ωκεανική και Ατμοσφαιρική Διοίκηση και συγγραφέας της μελέτης, εξήγησε ότι η θερμότητα που έχει απορροφηθεί από τη Γη ισούται με τη ρήψη 4 ατομικών βομβών, σαν εκείνη που έπεσε στη Χιροσίμα κάθε δευτερόλεπτο. Πρόσθεσε ακόμη ότι αυτή η αύξηση της ενέργειας είναι ισοδύναμη με κάθε άτομο στη Γη που χρησιμοποιεί ταυτόχρονα 20 ηλεκτρικούς βραστήρες τσαγιού. Οι επιστήμονες πρέπει να διεξάγουν περαιτέρω έρευνα για να προσδιορίσουν τους παράγοντες που οδήγησαν και εξακολουθούν να οδηγούν σε αυτή την αύξηση. Ωστόσο, υπάρχουν ενδείξεις ότι η αύξηση των εκπομπών αερίων του θερμοκηπίου και η μείωση της κάλυψης σύννεφων και του θαλάσσιου πάγου θα μπορούσε να είναι μέρος αυτής, καθώς και κυκλικές αλλαγές στο κλίμα. Το μόνο σίγουρο, είπε ο Τζόνσον, είναι πως ευθυνόμαστε για ένα μέρος αυτού του προβλήματος. Επιπλέον, ο Νόρμαν Λόεμπ, ερευνητής στο ερευνητικό κέντρο Langley της NASA, επεσήμανε πως εκτιμάται ότι η θέρμανση θα συνεχιστεί, αλλά οι επιστήμονες ελπίζουν να επιβραδυνθεί ο ρυθμός της θέρμανσης τις επόμενες δεκαετίες. Παρόλο που είναι προφανές τα τελευταία 15 χρόνια ότι η ενεργειακή ανισορροπία έχει επιβλαβείς επιπτώσεις, η εν λόγω έρευνα βοηθά στην ποσοτικοποίηση του προβλήματος με αυστηρούς όρους. Βοηθά επίσης τους ερευνητές να αναλύσουν τι ακριβώς συμβαίνει με περισσότερες λεπτομέρειες. Οι επιστήμονες ανησυχούν ότι εάν η ανισορροπία συνεχίσει να αυξάνεται, θα μπορούσε να οδηγήσει σε ακόμη πιο δραματικές επιπτώσεις στην κλιματική αλλαγή νωρίτερα από το αναμενόμενο.